Μπράβο βίντεο. Το κάναμε. Μπράβο. Μιλάμε, ο καιρός ήταν απίστευτος, απέσιος. Löparfesten som sagt, det är ett nytt rekord. Kollar man vilka länder som deltar, men så är det från hela världen. Det var löpare från andra länder. Δεν είμαι ευχαριστημένος από τον χρόνο μου. Με αυτό το καιρό. Γιατί δεν περπάτησα ούτε βήμα. Με αυτό το καιρό πας Δεν καλά. περπάτησα ούτε βήμα. Το πρώτο μισό το πήγα για 4 ώρες. Πέρασα το μισό στο 2ωρο. Αλλά μετά το 25 η κατάσταση ήταν αφόρητη. Η βροχή ήταν εκπληκτική. Είχαμε Έχω κόντρα αέρα, βίντεο. συνεχόμενες μικρές πούστικες αντιχώρες. Γενικά πολύ κούραση, αλλά πανέμορφη διαδρομή. Κρίμα που είχε άσχημο καιρό. Ευτυχώς δεν αισθάνθηκα το κρύο τραγικό σε κανένα σημείο. Ήθελα πολλές φορές να σταματήσω. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμα. Δεν έχω κάνει. Τα πόδια μου πονάνε. Δεν θέλω να το ξανακάνω ποτέ. Δεν θέλω να το ξανακάνω ποτέ. Δεν θέλω να το ξανακάνω ποτέ. Αλλά θα το ξανακάνω. Θα αφιερώνω αυτό το άτομο. Το αφιερώνω για όσα έκανες. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Το αφιερώνω. Νομίζω ότι με τον καιρό που είχες ήταν πάρα πολύ καλός ο χρόνος σου. Ήσουν ακριβώς σε αυτούς... Ποιος δεν έχει κάνει μετά το 32 δεν ξέρει τι θα φύγει. Μαραθώνιος. Όλα τα άλλα μαλακίες. Όσες φορές και να το κάνω. Μετά το 32. Μετά το 32 είναι κάτι που πρέπει να το ζήσει ο καθένας. Πονάω παντού. Πονάω παντού. Κάνα 4-19. 4-19. Κατέβηκα. ...40 λεπτά. Ήθελα και μπορούσα πιο κάτω. Δεν πειράζει. Μαραθώνιος είναι για τον χρόνο. Είναι για τα δεις όλα. Τα έδωσα όλα. Τα έδωσα όλα. Δεν έχω τίποτα άλλο. Αυτό είχα. Αυτό είχα, αυτό έδωσα. Δεν έχω τίποτα άλλο. Δεν έχω τίποτα άλλο. Και δεν με νοιάζει τίποτα. Δεν με νοιάζει τίποτα. Ούτε το κρύο, ούτε η βροχή. Τίποτα. Τίποτα. 200 μέτρα έχουμε. Άμα δεν κρυώσω σήμερα. Τι να σου πω. 200 μέτρα. Η γέφυρα ήταν δύσκολη, αλλά όχι όσο την περίμενα. Βγήκε. Αλλά είχαμε κόντρα αέρα. Και είχε πούσει και ανηφόρα στα τελευταία 6 χιλιόμετρα 7 στο δραματισμό και τα αντίστοιχα αυτό δηλαδή, που βλέπαμε εδώ. από το 10-11 μέχρι το 17 είχε πολύ πούστηκε ανηφόρα. Good job. Same to you. Let's go for the next one now. Yeah. Come to Athens. Athens is the best. Okay. Come to Athens. The authentic. Έλα εκεί και θα καταλάβεις τα μαραθώνιας. Δεν αφήσεις μπούτσες. Καμία σχέση με τη δυσκολία της Αθηνάς. Καμία σχέση. Αλλά και αυτό είχε άλλες δυσκολίες. Εδώ. Φαίνεται ατέλειωτη διαδρομή μέχρι το ξενοδοχείο. Και εσύ που την έτρεξες 2 φορές. Είναι η σημαία εκεί, η κόκκινη είναι. Ναι. Ατέρματη. Φαίνεται. Θα σταματήσω τώρα, δεν θα ξεκινήσω.
Προχώρα. Θες να τρέξουμε? Θες να τρέξουμε ως εκεί? Τι? Θες να τρέξουμε ως εκεί? Να κάνουμε? Να τρέξουμε. Κοίτα τα άλλα παιδάκια που τρέχουν ακόμα. Μπράβο. Όσο πιο αργά, τόσο πιο δύσκολο για όλους. Μπράβο. Εντάξει.